μέλλοντα. Απαγγέλλω μαθητή Σπυριδονίδης Νίκος. Γι' αυτό ναι, με κάνει την ώρα τούτη να σου γράψω, φίλε. Να σε ρωτήσει, είστε έτοιμοι ή δεν είστε να δεχτείτε τέτοια ανάληψη. Ίσως να μην μπορεί να την παίρνει κάποιον τέτοιο που λέω. Βγαλεμένη από το κανίμι της μάνης, από τις μάνης πυρωμένη, σαν πως χαλκός αναμένος, με τη ζώνη πολεμικά χρωσμένη, με τα μάτια σαν φιλόφιλο και τα χείλη της επάνω, του λαού τη γλώσσα. Απόκριση ζητώντας στην ίδια γλώσσα από όλους σας. Έτσι σου μακρουθείς, την περιμένουν κάποιοι. Και πως αυτός που είναι έτοιμος, το θάμα τη δύναμή τη να κατεβεί ευνηδία μπορεί. Εδώ στην ώρα αυτή που γράφω, δεν ξέρω πότε αντίκρινουν. Στο σύνολο τα καθοδόν που χθες είχαμε κόψει, του οχτρού για να περάσουμε αγνατιά. Κατέβει ένα μικρό πουλάκι, και όμως μια στιγμή εστάθηκε και άφηκε μια στιγμή σκελαγισμό, ξεχύθη. Θέλανες παντού, επί παντού, ξαπλώθ παντού, βαθιά στα σύμπαντα η αλήθεια. Μα οι άλλοι ακόμα είναι πολύ αυτού κάτω, αυτού που σας δώσει το κρεβάτι, τρεμαλογούν να ενωριστούν το χιόνι. Μα τα παχιά στα στόματά τους, του ψάχνουν πετιώντας τους αφρικόλακες να βγουν το ψεύτικό του στάφο, να γλιτώσουν μια νη ζωής που οι ίδιοι ορίζοντές της πλατύτεροι από του τάφου αυτού δεν είναι. Αυτοί που τρεμολογούμε του λαού τη γλώσσα σαν άρχημα σιρήνας. Πες μου φίλε, αλλά όχι, τι θα πεις, το ξέρω. Νέμα γυμνό, εμποδία σπαθιού πλημμένο, με τάχαρο το αίμα του το πτρώνε. Νίκη, στα σκιάφτρα πάτη σάκτη. Τρόμος, ναι τρόμος, θα φαντάζομαι, η Ελλάδα θα αναγυρίσει να βρει την Ελλάδα. Φίλε, χαίρε. Βάζει ο Τούτσε τη στολή του, τραγούδι από την Παροδία. Εγώ τις φορές που πέντες μπήκαν ελληνικές λεπέντες μες στην κοριτσά, μες στην κοριτσά.
σφύρε μάγου είναι. Ζωή δεν έχει να πίσω του μέλατα και μακριά νερά. Μαρνή, κρασί και του φεκιά, βέργανε και κρυματόσταμα. Παππού δεν είχαν αποδρύ και απολυσμένο άνεμο. Στο καραόλ 18 μερών είχαν με πυκναμένα μάτια. Του πήρε μαύρο σύννεφο, δεν είχαν πίσω του αυτοί. Θείο μπουρλοχέρι, πατέρα γεμιτζή. Μάνα που να έχει φάξει με τα χέρια τσι, μάνα μάνα που με το στήθο γυμνό. Χορεύοντα να έχει δοθεί στη λευτεριά του χάμου. Ειρήνη, ποίημα του Νίκου Βόλου, απαγγέλμα της Θεοδωρίδης Γιώργος. Μια φωνή με στη νύχτα γλυκό να σπαράζει, δεν κουράστε του ανθρώπου το χέρι να σπάζει. Φτάνει πια να κυλά το πρωτόφαντο ρέμα, αχνιστό της νιώτης το άδωλο αίμα. Φτάνει πια η ορφανιά, το δάκρυ, η πείνα, ασχηθεί το κανόνι και η λόγια ξύνα. Ποια λύση βαρύνει κατά ανθρώπινη. Φτάνει πια να παχαίνουν το όδι απ' την νιώτη. Ας τραγγίσει το δάκρυ, ο πόνος της μάνας και ας ηχήσουν χαρμόσει να πάρουν καμπάνες. Ας φυσά δροσερά της ειρήνης στα γέννη και ας κορπάει με καλύνη φάγιο της χέρι. Τι λαμπρά να γεμίσει πλάστη λουλούδια και να γίνουν οι θρύνοι χαρές και τραγούδια. Να αναλύσει το βουνό του κοσκού η φλογέρα και οι μουσες οφάν να μεθούν τον εθέρα. Τέτοια λόγια ακούω θερμά ένα βράδυ. Από το στόμα της γης να σκορπούσε σκοτάδι. Κι όποιος χάνονται πια η φωνή στην καλύνη, με λαφτάρα φωνάζω. Ειρήνη, ειρήνη.